Τι να πω. Ευχαριστώ. Τι σημαίνει ευχαριστώ μπροστά στην έκφραση που μου δίνει τόση χαρά. Σας ευχαριστώ. Δεν έχουμε άλλη λέξη. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τι ωραία αυτή όλη η εκδήλωση με αυτό το θέμα, αυτό το θέμα που είναι πραγματικά ένας πολυπράγμων άνθρωπος, Θεός, ζώων, δεν ξέρω, που προσπαθεί, αυτό είναι. Η ευκαιρία, η τύχη, η ατυχία. Εγώ δεν κουράστηκα καθόλου για να πω αυτά που θα πω απόψε και που είπα αυτή. Γιατί η ζωή μου ολόκληρη είναι μια ζωντανή κινηματογράφηση αυτής της αλήθειας. Ότι κάθε τι που συμβαίνει, είτε το συλλαμβάνεις είτε όχι στη ζωή σου, η αποτυχία κάπου ίσως έχει ένα, η μπαλάντσα, την επιτυχία και βεβαίως αυτό το σπουδαίο ερώτημα πώς συλλαμβάνεις, αν τη συλλαμβάνεις και ακόμα θα έλεγα εγώ και πώς την ερμηνεύεις την ευκαιρία. Τα λέω όλα αυτά γιατί όπως ξέρετε και όπως βλέπετε από ελάχιστον μηνών ο Σταφυλόκοκκος μου φέγε την Κοτήλη και τα λοιπά. Ο Σταφυλόκοκκος ήταν το αδέρφι της Πολυμπιολίτιδας. Τα έχω πει αυτά πολλές φορές, ίσως σας κουράζω. Αλλά το θέμα σήμερα δεν μου επέτρεπε να πω τίποτα άλλο. Και έπαθα την αναπηρία. Όπως λέω, αν είχα γεννηθεί ένα χρόνο αργότερα, ο Παστέρ θα είχε εφεύρει την πενικυλίνη και με μία ένεση θα ήμουν εντάξει. Λοιπόν, νομίζω ότι σαν παράδειγμα είμαι αρκετά ενδιαφέρον έχει η ζωή μου. Γιατί μεγάλωσα με αυτό. Δεν είναι κάτι που μου συνέβη σε μία ηλικία όπου έχει συνέστηση τι σου συμβαίνει. Οπότε μεγάλωσα με ένα αρνητικό επιχείρημα επάνω στη ζωή μου. Και όμως η εξέλιξη της ζωής μου, που τώρα πλησιάζει στο τέρμα, απέδειξε ακριβώς αυτό που λέμε αυτές τις μέρες, ότι κάθε φορά που είχα τη συνείδηση πρώτα-πρώτα να καταλάβω και κατάλαβα αρκετά έντονα και έντονα κατάλαβα και σε πολύ μικρή ηλικία ότι εφόσον δεν ήμουνα στο κρεβάτι ξαπλωμένη αλλά μπορούσα και χόρευα και περπατούσα και κολυμπούσα και όλα. Άρα η αναπηρία ήταν κάτι που δεν μου έβαζε εμπόδια στη ζωή. Αυτό το κατάλαβα πολύ νωρίς. Επίσης, ότι επειδή υπήρχε αυτή η αναπηρία και επειδή κάπου υπήρχε μια συνεσταλμένη κατάσταση, άρχισα να διαβάζω και να κάπου ίσως υποσυνείδητα να ψάχνω μια διέξοδο για το τι μου συνέβαινε όταν κοίταγα τον καθρέφτη. Και η διέξοδος βέβαια αυτή ήταν το διάβασμα και η ποίηση. Το ποίημα που διάβασε μόλις ο κ. Κουστάλλας
Ήταν το πρώτο ποίημα που δημοσίευσα. Γράφτηκε όταν ήμουν 16 χρονών. Και όπως έχω πει επανειλημμένα, είναι και του άρση του Καζαντζάκη και το έβαλε στο καινούρια εποχή του Γουδέλη με γράμμα συστατικό κλπ. Και είμαι σίγουρη ότι εντάξει, το ποίημα είναι πραγματικά. Δημιουργεί μια έκπληξη ότι ένα κορίτσι 16 χρονών ξέρει πώς να αντιμετωπίσει τη μοναξιά. Αλλά επίσης βεβαίως γιατί η ουσία του Καζαντζάκη, του νονού μου, ήταν μέσα του αυτή η ανθρώπινη μοναξιά που έχει σχέση απόλυτη με τη δημιουργικότητα. Πάμε εδώ πάλι θετικό και αρνητικό. Και οι ευκαιρίες επίσης είναι και αυτές διφορούμενες. Γιατί πρέπει να έχεις μια εσωτερική οριμότητα για να καταλάβεις ποιες είναι αληθινές ευκαιρίες που σε βοηθάνε σένα, γιατί ξέρεις εσύ αυτό που είπαμε και πριν, είπανε και πριν, τι θέλεις, ποιος είσαι, έχεις επίγνωση και βλέπεις την ευκαιρία και άλλο να νομίζεις ότι είναι ευκαιρία και να έχει σχέση αυτή η φαινομενική ευκαιρία με ένα άλλο είδους ύπαρξη, με έναν άλλο είδους τύπο ανθρώπου. Και είναι πάντα, ακόμη και τώρα που έχω γυράσει, προσπαθώ να καταλάβω πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα και δεν υπάρχει απάντηση. Δεν υπάρχει μέθοδος. Δεν υπάρχει. Εξαρτάται από τη στιγμή που παρουσιάζεις την ευκαιρία, αν έχεις την ανάλογη ψυχική οριμότητα, να την αναγνωρίσεις και να είσαι σίγουρος ότι είναι για σένα ευκαιρία. Όχι γενικά για την ανθρωπότητα, για σένα. Και έτσι μπήκα στην ποίηση. Έτσι. Και δεν, όπως λέω πάντα, έδωσα αυτό το ακριβό εισιτήριο για να μπω στη ζωή, την αναπηρία. Αλλά από εκεί και πέρα, δεν είχα μια πραγματική δυσκολία στη ζωή μου. Είχα γονείς αξιολάτρευτους και που με καταλάβαιναν πολύ. Είχα ό,τι βοηθούσε την ψυχή μου, βοηθούσε το πνεύμα μου. Οπότε, πού η δυστυχία, πού η ευτυχία. Και είναι πάρα πολύ, επαναλαμβάνω, κρίμα όταν κάτι που είναι εξωτερικά, κοινωνικά, σαν ευκαιρία, που βεβαίως στη σημερινή εποχή όπου όλα μεταφράζονται σε ευρώ, άλλες, αυτό θα το κάνω ευκαιρία. Ναι, αλλά λέω εγώ πάντα για την ζυγαριά. Βλέπω μια ζυγαριά μπροστά μου κάθε πρωί που ξυπνάω με δύο δισκάκια. Και αν η μέρα σου είναι καλή, τυχερή ή κάτι καλό σου συνέβη, λες πω, πω, τι τυχερή που είμαι. Και δεν βλέπεις ότι ακριβώς την ίδια στιγμή το ακριβές ισοζύγιο μπαίνει στο άλλο δισκάκι και είναι η αρνητική πλευρά. Αυτό το λέω χρόνια και έχω επιβεβαιωθεί άπειρες φορές. Άπειρες. Λοιπόν, όλα είναι σχετικά με τη στιγμή που θα συμβούν. Και η στιγμή είναι δική σου υπόθεση. Αν είσαι σε κατάσταση
που θα αντιληφθείς ποια είναι η σωστή στιγμή. Θα σας διαβάσω και δύο ποίηματα, μια και... που ίσως έχουν σχέση με το θέμα. Αυτές οι στιγμές, το τελευταίο βιβλίο του 2011, διάβασα για χτες το ποίημα αυτό, αλλά έχει τον τίτλο «Η ανορεξία της ύπαρξης» και όπως έχω πει πολλές φορές, όταν το πρωτόγραψα, λέω, με τι περίεργος τίτλος είναι αυτός. Όταν ύστερα από ένα μισή χρόνο εκδόθηκε, συνέπεσε με αυτό που αισθανόμουν ακριβώς. Δεν είχα όρεξη, τίποτα δεν με ενθουσίαζε. Και τώρα κάπως έτσι λίγο αλλιώτικα. Γι' αυτό θα σας διαβάσω δύο ποίηματα που για μένα έχουν σχέση με το θέμα. Δεν ξέρω. Η ανορεξία της ύπαρξης. Δεν πεινάω, δεν πονάω, δεν βρωμάω. Ίσως κάπου βαθιά υποφέρω και να μην το ξέρω. Κάνω πως γελάω. Δεν επιθυμώ το αδύνατο, ούτε το δυνατό. Τα απαγορευμένα για μένα σώματα δεν μου χορταίνουν τη ματιά. Τον ουρανό καμιά φορά κοιτάω με λαχτάρα, την ώρα που ο ήλιος σβήνει τη λάμψη του και ο γαλανός εραστής παραδίνεται στη γοητεία της νύχτας. Η μόνη μου συμμετοχή στο στροβίλισμα του κόσμου είναι η ανάσα μου που βγαίνει σταθερή, αλλά νιώθω και μια άλλη παράξενη συμμετοχή. Αγωνία με πιάνει ξαφνικά για τον ανθρώπινο πόνο. Απλώνεται πάνω στη γη σαν τελετουργικό τραπεζομάντιλο που μου σκεμμένο στο αίμα σκεπάζει μύθους και θεούς. Αιώνια να γεννιέται και με τη ζωή ταυτίζεται. Ναι, τώρα θέλω να κλάψω. Αλλά στέρεψε ως και των δακρύων μου η πηγή. Αυτό γράφηκε το 11, είπαμε. Και... και πάλι... ένα που γράφηκε πριν μερικές μέρες και πάλι δίνω χωρίς τις δύο όψεις ενός θέματος. Οι δύο θλίψεις. Όλη μου η ζωή είναι τώρα δύο θλίψεις. Η γλυκιά και η πικρή. Η μέρα όπως ξημερώνει και αγγίζει με τον δικό της τρόπο τον αέρα που αναπνέω, είναι εκείνη που αποφασίζει ποια από τις δύο θα με κατοικήσει σήμερα. Φώτα, μυρωδιές, αγάπες νοσταλγικές, μια ιστορία που έζησα τότε, ένα τραγούδι που τραγουδούσα τότε και να ένα χαμόγελο συνοδεύει το δάκρυ της θλίψης, της γλυκιάς θλίψης. Όμως ξαφνικά κόβεται η ανάσα, κάτι σαν απειλή στον αέρα όλο με πλησιάζει και το όνειρο έρχεται να θετήσει την υπόσχεσή του.
η γεύση, η αφή, το λόγερμα, τίποτα δεν δίνει τη χαρά της εφήμερης ζωής. Μόνο όλα σπρώχνουν πιο βαθιά, εκεί που ο χρόνος, γυμνός από τις ανθρώπινες παρηγοριές, μετράει τα βήματά του στο χώμα, στο χώμα που δεν αμφιβάλλω πως θα γνωρίσω, όπως τούτη την πικρή θλίψη που αμφιβάλλω αν θα μ' αφήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, κούκλα μου. Έλα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δεν ξέρετε, αυτή τη φορά η χαρά πάει βαθιά.